Ελληνίδες, Έλληνες, πόντι φιλοπόντι, άσμα, ποντιακό λαϊκό ραψεύμετα. Και τον ένας παιχνιβάνος περισάντζα μου τσοπάνος που εσέβεν στο χωρίο έρθε για να κλέφει τον βίο. Που εσέβεν στο χωρίο έρθε για να κλέφει το βίο. Στην πλατείαν εφοέθαν τα γατία. Εψαλαφέσαν παράν για να δυνατόν χαράν. Εψαλαφέσαν παράν για να δυνατόν χαράν. Είδαν απ' τον τα σκυλία και πετούν αμοπουλία. Παρανούλε αραεύνε, θέλουν θα γουρταρεύνε. Να θυμάσαι προσκύνε. Παρανούλε αραεύνε, θέλουν θα γουρταρεύνε. Παιχνιβάνε, παιχνιβάνε, τα κιάλι μας το φευτάνε. Παιχνιβάνε, παιχνιβάνε, τα κιάλι μας το φευτάνε. Τον χωρέτε θα γνεφείς, φέρτε και θα περτυμψείς. Τον χωρέτε θα γνεφείς, φέρτε και θα περτυμψείς. Κάποτε όλων των χωρίων έχασε παραγγελίων και ο παιχνιβάνων Μπέρ την πάραν με το μαχαίρ. Αναθέμασε, μεγάλη στράτα ανέβηκε στα μνημόνια. Και ο παιχνιβάνων Μπέρ την πάραν με το μαχαίρ. Έρθεν και έναν ημέραν εθέρο τον Δευτέραν. Εμάζευταν στην πλατεία αμον τα γρετά θερία. Εμάζευταν στην πλατεία αμον τα γρετά θερία. Τρεσόρμανο παιχνιβάνων, τριέτον και ο τσοπάνων. Σκαλιάρα! Στο χωρίον άλλο κέφεν, τον χωρέτεν εφοέθεν. Στο χωρίον μάλλον κέρθεν, τον χωρέτεν εφοέθεν. Παιχνιβάνε, παιχνιβάνε, τα κιάλι μας το φευτάνε. Παιχνιβάνε, παιχνιβάνε, τα κιάλι μας το φευτάνε. Τον χωρέτε θα γνεφείς, φέρτε και θα περτυμψείς. Τον χωρέτε θα γνεφείς, φέρτε και θα περτυμψείς. Των Ρωμαϊκών ιστορία. Γερμανός και παιχνιβάνος στην Ελλάδα νεν τσοπάνος. Γερμανός και παιχνιβάνος στην Ελλάδα νεν τσοπάνος. Περήφανα παιδιά, άιντε Θεόφιλε, πάντα για τη
Τον ένας παιχνιβάνος περίσσαν mucho palos που έσεβεν στο χωρίο έρθε για να κλέφτον δύο που έσεβεν στο χωρίο έρθε για να κλέφτο δύο εφού έθαν τα γατία εψαλαφέσαν παράν για να δυνατόν χαράν εψαλαφέσαν παράν για να δυνατόν χαράν. Σας παρουσιάζουμε μια καινούργια δισκογραφική, σατυρική, ποντιακή αντιμνημονία. Κι. Ποιος είχε την ιδέα για αυτό το φιλικό, συναισθηματικό, λαϊκό πανηγύρι που από χτες άρχισε να γεννιέται εδώ στο στούντιο του λατρεμένου μας του Δημήτρη? Γιάννη, πες μας, εσύ είσαι ο ηθικός αυτούργος. Καλησπερίζω και εγώ λοιπόν τους αναγνώστες του RDLive.com. Να ξεκινήσουμε να πούμε ότι η αφορμή δόθηκε με τα τελευταία γεγονότα που συνέβησαν στη χώρα μας και όλος ο κόσμος έτσι αναστατώθηκε πίσω από όλα αυτά τα σενάρια με τους δανειστές και με τα χρέη της Ελλάδας κτλ. Οπότε μου ήρθε μια μέρα μια ιδέα να το κάνω λίγο πιο σατυρικό αυτό, γιατί πιεστήκαμε πολύ κακά τα ψέματα όλοι και είπα να το αλλάξω λίγο τον τόνο του. Όπως λέει και ο Θεόφιλος, όλοι βλέπαμε έναν Σόιμπλε μπροστά μας να πάει κόντρα την Ελλάδα, να λέει, να ζητάει, να διεκδικεί, τέλος πάντων. Αποφάσισα να τον βαφτίσω εγώ αυτόν τον άνθρωπο και να τον πάω λίγο στα ποντιακά μας τα λιμέρια και να τον ονομάσω Πεχλιβάνο. Πεχλιβάνε. Έτσι λοιπόν γράφτηκε ο Πεχλιβάνος το τραγούδι, το οποίο είχε 7 στίχους και ένα ρεφρέν. Ονομάσαμε Πεχλιβάνο το Σόιμπλε, τους Γερμανούς, ίσως τους δανειστές όλους μαζί. Η βάση μας όμως ήταν εκεί στον Υπουργό Οικονομικών της Γερμανίας, ο οποίος δημιουργήθηκε ένα σενάριο πίσω από το οποίο αυτός ο Πεχλιβάνος μπαίνει σε ένα χωριό, διεκδικεί, ζητάει να τους κλέψει το βιος. Στην αρχή οι δημοτικοί άρχοντες του χωριού τον αποδέχονται, τον φοβούνται, ίσως πιστεύουν σε αυτά που τους τάζει και ψάχνουν χρήματα, ψάχνουν περιουσίες, σιγά σιγά να του τα δώσουν για να τον ικανοποιήσουν. Με αποτέλεσμα ο πληθυσμός του χωριού, οι κάτοικοι του χωριού σταδιακά να έχουν εξαθλιωθεί, να φτάνουν σε σημείο να βγαίνουν στις πλατείες, να διαμαρτύρονται και στο τέλος, ας πούμε έτσι, της ιστορίας, όλοι μαζί αποφάσισαν, κατάφεραν με την ψυχή τους να τον διώξουν, να τον κυνηγήσουν και κλείσαμε, ας πούμε, κλείνει και όλα στο τραγούδι λέγοντας ότι όσο Πεχλιβάνος κι αν είναι, δηλαδή όσο μάγκας κι αν είναι ο Γερμανός και ο κάθε δανειστής, στην Ελλάδα δεν πάβει να είναι ένας τσοπάνος. Αυτό είναι έτσι το σενάριο. Τσοπάνος με την κακή έννοια. Τσοπάνος με την κακή την έννοια, ναι, γιατί τσοπάνοι είναι δική μας πάνω απ' όλα. Λατρεμένο επάγγελμα. Στην πορεία, αφού γράφτηκε το τραγούδι, κάλεσα τον φίλο μου τον Θεόφιλο τον Πουταχίδη στο σπίτι. Πολύ καλησπέρα σας. Ποιον? Βιάζεσαι. Ποιον κάλεσες? Το φίλο μου το Θεόφιλο τον Πουταχίδη. Ο Πουταχίδης είναι ο κανονικός. Α, ναι, εκεί πάσε. Καλά λες. Ο Θεόφιλον. Ναι. Με τα σεξιά και τα φανή. Ναι. Δίπλα σε Πουταχίδη είμαι. Δόξα. Το φράξ συνάδρα του πόντου. Γεια σου, Τάκη. Οπότε την ιστορία από εδώ και πέρα την ξέρω, Θεόφιλος. Καλησπέρα σας και από μένα. Λοιπόν, με αγαπημένα πρόσωπα, φίλους και συνεργάτες, εδώ στο στούντιο του φίλου Δημήτριου του Κυνηγόπουλου. Λοιπόν, που είχαμε μείνει ότι σε κάλεσα πλέον γιατί είχα έτοιμο το τραγούδι. Και με το κινητό κατεβήκεται, έγραψε. πήγα στο φίλο το Γιάννη στο σπίτι και όπως κάνουμε συνήθως όταν γράφουμε μελωδίες και στίχους και όλα τα υπόλοιπα. Και μου διάβασε κατευθείαν το κείμενο. Και τι είπες? Σόιμπλε. Και κατευθείαν έτσι γεννήθηκε μια μουσική σε πολύ λίγα λεπτά, η οποία ήταν γραμμένη ακριβώς
Έτσι, για να είναι ακριβώς γραμμένη, δηλαδή ό,τι έλεγε ο στίχος έπαιζε η λύρα σου. Έτσι, το χρωμάτισε, το έδωσε γεννημένο το ένα με το άλλο. βέβαια. Εν τω μεταξύ, επειδή η σάτυρα στο ποντιακό και γενικά θα έλεγα στον χώρο του καλλιτεχνικού, εμένα μου παραπέμπει σε Τάκη Βαμβακίδη. Έτσι, επειδή έχουμε και τα αισθήματα είναι αμοιβαία. Λοιπόν, λέω αυτό, Γιάννη, λέω πρέπει να το δούμε το κομμάτι, λέω. Αυτό πρέπει να το πει ο Βαμβακίδης. Δηλαδή, έχω στο μυαλό μου τη μουσική, έχω στο μυαλό μου το στίχο και έχω και στο μυαλό μου τον Τάκη πώς το λέει και είμαι 100% σίγουρος ότι θα είναι αυτό το αποτέλεσμα. Και έτσι. Α, ποιος τώρα, πάει αλλού. Είπε, αυτός δεν ξέρει. Το γράψαμε στο κινητό και το στείλαμε στον Τάκη. Ο Τάκης ξέρει την ιστορία από εδώ και πέρα. Από εδώ και πέρα, συγγνώμη, ο Τάκη πότε να... Ήρθε στο mailbox, έρθε έναν αρχείο, γάνω τα αρχεία. Έρθε ένα αρχείο, 3,5 ώρες ώσπου να κατεβάζα. Κατέβασα το, ανέβασα το μετά, download πήγα το και ακούω έστω από κινητό μια μελωδία που ενθουσιάζομαι και λέω τι ωραίες στιγμές, πόση υπομονή πρέπει να έχει ένας καλλιτέχνης, ένας άνθρωπος γενικά στη ζωή του. Γιατί η Ρουφιάνα η ζωή σε στριμώγνει από εδώ, σε πάει από εκεί γολγοθάδες, μικρούς, μεγάλους και παραμονεύει. Μόλις πας να γονατίσεις ή να σου λέει εδώ είμαι, σου δίνει κάτι και κρατιέσαι ή ψυχολογικά, κοινωνικά κτλ. Μόλις το άκουσα, λέω παιδιά, τη Δευτέρα είμαι εκεί. Μετά για 2-3 μέρες το πήγαμε πιο πίσω γιατί είχα εγώ μια παράσταση με τον Καραγιώζη. Και ήρθα, 2 μέρες τώρα εδώ περνάμε πάρα πολύ ωραία, γίνεται ένα σατυρικό δημιούργημα, αλλά και αυτό που περνάμε μακάρι να καταφέρουμε στο βίντεο κλιπ, παιδιά, να μεταφέρουμε αυτή την ενέργεια και την αγάπη όλων των ανθρώπων και τον Μπάπη, ο Μπάπης με τα καφέδες. Ο Μίμης. Ο Μίμης είναι εδώ του χώρου. Ο Μίμης έγκαιμα σαφράνας και έφαγαμε σουρβάν. Λέλε σουρβάν να λέμε. Και πιστεύω το τραγούδι αυτό να το αγαπήσει ο κόσμος. Δεν, από επιτυχίες και ξέρετε, εγώ το 3 δωμάτια, 3 υπόγεια κάτω, τα έχω όλα τις πλατινένιους, δεν έχω και χώρο δηλαδή, πού να βάλω, πλατίνες έχω, πολύ πλατίνες. Λοιπόν, μακάρι να διασκεδάσει ο κόσμος, να πάρει μια ανάσα. Όταν είχα κάνει το κλάτσα πλούτσα, φεύγω από το θέμα λιγάκι, σουξέ και τα λοιπά και αυτά και λεφτουδάκια και εκείνα και τα λοιπά. Το πιο σημαντικό ήταν για μένα σε όλη αυτή την ιστορία του μεγάλου σουξέ που είχε γίνει, μια κυρία που με σταμάτησε στο δρόμο, θα το θεωρήσετε υπερβολή, σας καταθέτω την απόλυτη αλήθεια. Με είπε να σε καλά αγόρι μου, ήμουνα σε βαθιά κατάθλιψη και πήγα να κάνω κάτι άσχημο για τη ζωή μου, αλήθεια σας λέω παιδιά, πιστέψτε το. Και άκουσα αυτό το τραγούδι και προς στιγμή με κράτησε και με ξανακράτησε λέει και ξέφυγα από μια δύσκολη στιγμή. Αυτό είναι η μεγαλύτερη περιουσία μου. Τώρα, πώς θα πορευτεί, τι διαδρομή θα κάνει, τι μονόδρομο, τι μονοπάτι θα βρει, στη δική σας ψυχή και στην καρδιά σας θα είναι. Εμείς θα σας πούμε τώρα μόνο το ρεφρέν χωρίς καπέλον. Πώς λένε, καπέλα. Χωρίς καπέλον. Πηγλιβάνε. Τα λόγια μου Τα τσαλίμια εδώ θα φτάνε. Πηγλιβάνε. Τα τσαλούμες δεν θα φτάνε. Πηγλιβάνε. Τα τσαλούμες δεν θα φτάνε. Τον χωρέτε θα γλεφείς. Φέρτε και θα κλέφτη ψής. Φέρτε και θα κλέφτη ψής. Τον χωρέτε θα γλεφείς. Φέρτε και θα κλέφτη ψής.